Όταν κάνει σχέδια, ο Θεός γελάει. Όταν κάνω εγώ, ο διάβολος με βοηθάει. Πολλοί λένε λοιπόν πως ο θάνατος πονάει. Το φυτάνι όμως το θάνατο ζητάει. Ευχαριστώ πολύ. Ζω σε έναν κόσμο που δεν νοιάζει για μένα και θα κάνω πως θα ζήσω κι εγώ κάπου να μοιάζει με εσένα. Τώρα τσέι ψάχνουν να βρουν τα χαμένα και το κάζο δεν νοιάζει για το δευτύχημα στα παίρνω. Μια φίλη λέει πως πρέπει να ερεμήσω. Δεν θέλει να με δει πίσω από το κελί. Μα η φυλακή δεν είναι επιλογή. Είναι σαν τη ζωή, μια καταστροφή. Δεν υπάρχει διαφυγή. Είμαστε όλοι νεκροί. Άμα το αφήσω, όλοι θα λένε πως τα έχω καταφέρει. Επειδή είμαι δικηγόρος ή 10 τον υστέρι, θα σκοτώσω άρα και ό,τι επιφέρει. Και μετά θα πρέπει να κρυφτώ σε κάποιο λιμέρι. Μπάτσε γύρω-γύρω, δεν με συμφέρει. Πρέπει μου σε πιτάνα να υποφέρει. Αυτή θα προκάλεσε, θα το αποφέρει. Μονόδινο τη σκότωσε ή σε αναφέρει. Έκανε ευχή σωματωμένο που πέφτει αστέρι. Άκουμη σε ωραία, γλυκιά σαν μέλι. Είναι μια κοπέλα που με ενδιαφέρει. Μα αυτή θέλει να γίνει που είναι ξεφτέρη. Θεός στην κοινωνία δεν συνεισφέρει. Έχω το κογοντόπουτσο με μυστέρι. Είναι πουτάνα και το ξέρουμε όλοι. Όλες οι εχθές κυνηγάνε ένα όμορφο καλλιόρι. Δεν σου νοιάζει χάρτης και ύφος καλό. Θέλουνε μόνο να δίνουν βυζί και κολό. Καλό. Είπα το δεύτερο να είναι λίγο πιο αστείο, λίγο πιο γελίο. Να μιλάω μόνο για μπούτες και βυζιά. Γιατί η ζωή στα αλήθεια είναι σκατά. Δεν μοιάζει πλέον τι θα πει η κοινωνία. Μετά το outro θα πάμε στην Αγγλία. Μέχρι και θα με δίνει τα ενία. Για κάθε γαμμένη γίνεται υποπτωνία. Στην κυρία που διδάσκει ιστορία. Τα παιδιά ακόμα ψάχνει μες στην αγωνία. Και ξέρετε ποια είναι η τραγική ηρωνία. Εγώ τα είχα, τα πούλησα στην εφορία. Τώρα τελευταία νιώθω πως δεν είμαι καλά. Από μικρός μπορώ να πω ότι το φανταζόμουν να έπινα κάπου για τους γονείς κρυφά. Τα τελευταία λόγια λένε επέλεξα σοφρά. Γι' αυτό είπα κι εγώ θα ψαμέ με τσιγάρα και 15 ουρφια και μία κιθάρα.